Δυο κορία έχεις. Δεν έχεις κορίτσι. Τι? Two boys. Ναι. Two boys. Two boys, no girl. No girl, no. This is all the girl I need right here. Yeah, I know. That's all the girl I need. Enough. Yes, one. Ευτυχώς που γιατί βγήκα έξω μετά από 4 χρόνια. Λάβος. Ο Ανδρούλης με κάθεται πουθενά τα They get along. Ką jūs įte? Tai čia didelis skėtis, jis išsiskleidžia. O, latsai, didžiuosi. He got much bigger, right? Yeah, last year, much bigger. Last year he was a baby. Yeah, exactly. Now That's it. Now he's like, you see Joseph watches him and takes care of him. Yeah, but I want to be. We got to be careful too, Laura, because the swimming pool is there. Hey, that's my candle. That's my candle. Come on. Oh, hey. Come on. There we go. Yay. Come on, give me a kiss. Give me a kiss. Give me a kiss. Okay. Okay? Okay, let me we pull the Joseph! Yay! Okay, so what are we gonna do? We're gonna now what do? We take the cake away from him now? That's not so smart. What do? That wasn't smart. Joseph, it's going back in the kitchen. Sorry. next now. It's going back in the kitchen. What do? After dinner, we're gonna have the cake. After dinner, okay? After dinner. Sit down. I guess I'm gonna. And so, Yota, you want me to do the speech now? I feel like everybody should be drunk for the speech. I'm gonna need. Ignore me. Let me. Do you have to tell them to What? quiet and make a speech? Yeah. Tell me when you want me to tell you. Oh, thank you. Oh, yeah. Where's the... Oh, so... Let me think. Hold on. Laura. Mom. Laura, can somebody watch Joseph while Laura takes the video? Yeah. Okay, Laura. Joseph is gonna sit here. He's a birthday boy. Μπορείτε να κάτσετε λίγο κάτω όλοι, γιατί ο Στίβ θέλει να σας πει κάποια πράγματα. Τα πράστρια. Why don't you let me do I feel like I need someone to hold the microphone because I have to scroll the screen. Can somebody just hold the microphone for me? I hope it's the wine list. I'm coming up, okay. No, maybe not you. sit down. Here, look. Naivis, come here. Look. Oh, wait, I have a...
This guy I'll do. No, I got this guy. That's fine. Yeah, I like him. Yeah, I'm sorry. Can you hold the microphone? I appreciate it. I have to scroll. Okay. No, I can scroll myself. But can you just tell everybody to be quiet and start talking? Λοιπόν, λίγο ησυχία τώρα μια στιγμή. 5 λεπτά μόνο, παιδιά. Σας ευχαριστώ όλους για την παρουσία σας απόψε για να γιορτάσουμε τα γενέθλια του γιού μου Τζόσεφ. Κάμε το γραμμό. Παρακαλώ, 1, 2, 3. Γεννήθηκε πριν 5 χρόνια σαν σήμερα στις 29 Ιουνίου του 2008. Ήταν επίσης πριν 39 χρόνια σαν σήμερα όταν γεννήθηκα εγώ. Είναι πραγματικά σπάνιο και εξαιρετικά ιδιαίτερο όταν ένας πατέρας και ο γιος του μοιράζονται την ίδια ημερομηνία για γενέθλια. Θυμάμαι την ημέρα που γεννήθηκε και πόσο χαρούμενος ήμουνα που θα μοιραζόμαστε την ίδια μέρα για γενέθλια. Θα ήθελα επίσης να μοιραστώ και κάτι άλλο πολύ ιδιαίτερο για το σαν σήμερα. Ήταν πριν 70 χρόνια από σήμερα στις 29 Ιουνίου 1943 όταν η Γκεστάπο συνέλαβε κάποιος από την δική μας οικογένεια εδώ στην Κατερίνη. Πήρανε τη γιαγιά μου, τη Παρθενόπη, τη αδελφή της, τη Βέρα, το πατέρα τους, τον Θεοδόρο και το θείο τους, το Λάζαρο και τους βάλανε στη φυλάκη που ήταν στην οδό Ζολόγκου στην Κατερίνη. Εκεί η γιαγιά μου συνάντησε για πρώτη φορά τον παππού μου μέσα σε αυτή τη φυλακή. Καταλαβαίνω ότι πολλοί από εσάς δεν είχατε γνωρίσει ποτέ τον παππού μου, αλλά αυτός ήταν ένας από τους Έλληνες αστυνομικούς που δουλεύει στη φυλακή. Που δουλεύει στη φυλακή. Πρόσφατα ρώτησα τη γιαγιά μου γιατί ερωτεύτηκε με τον παππού μου και η απάντηση της ήταν μια έκπληξη. Είπε ότι δεν ήταν μόνο επειδή βοηθούσε αυτή και την οικογένεια της στη φυλακή, αλλά επειδή βοηθούσε όλους στη φυλακή, τους κυνηγημένους, τους βασανισμένους και αυτούς είχαν καταδικαστεί σε θάνατο. Τους έδινε φαγητό και έκανε ό,τι μπορούσε για να τους βοηθήσει. Φροντίζε ανθρώπους που δεν ήξερα σαν να του ήταν γνωστοί για πολλά χρόνια. Για το λόγο αυτόν τον ερωτεύτηκε. Ο παππούς μου δεν ήταν κανένας τέλειος άνθρωπος, έκανε πολλά λάθη στη ζωή του. Αλλά κατά την διάρκεια του καλοκαίριου του 1943, εδώ στην Κατερίνη ήταν ένα σημάδι ελπίδας. Σας ζητώ μόνο να τον θυμάστε για την ανθρωπιά που έδινε σε άνθρωπους αγνώστους στις πιο σκοτεινές και μερικές φορές τις τελευταίες ώρες της ζωής τους.
η σύλληψη της οικογένειας μας στις 29 Ιουνίου του 1943 ξεκίνησε μια αλυσίδα γεγονότων που είναι υπεύθυνοι για τον πατέρα μου, εμένα και τους θείους μου να είμαστε εδώ μαζί σας σήμερα. Αν και οι τέσσερις μας γεννηθήκαμε μετά τον πόλεμο, αναγνωρίζω ότι οι ζωές μας άρχισαν το καλοκαίρι του 1943 σε ένα σκοτεινό μέρος και κάτω από συνθήκες που έφεραν το τέλος ζωής σε τόσους άλλους. Έτσι όταν θα θυμάστε αυτή την ημέρα κάθε χρόνο, σας ζητώ να μην θυμάστε μόνο εμένα, τον γιο μου και τα γενέθλια μας, αλλά θα ήθελα επίσης να θυμάστε τη γιαγιά μου, την Βέρα, τον Θεοδόρο, τον Λάζαρο και τον Δημήτρη Στάθερος, καθώς και την Μίναμη Ικενών που έχασαν τη ζωή τους στη φυλακή και γενικά στην Κατερίνη κατά τη διάρκεια της γερμανικής κατοχής. Σας ευχαριστώ που ήρθατε απόψε και ελπίζω να περάσουμε μια αξέχαστη βράδια. Happy birthday. Happy okay? birthday. Is that right? Πολύ ωραία, μπράβο. Έλα. Τα περισσότερο μου λείπεις, νύχτα σ' αγαπάω πιο πολύ. Την ώρα που σε θέλω εδώ να μείνεις, εσύ πετάς, φεύγεις από